Τι κερτάζος, κόλλησέ τα όλα. Αχ, αχ, μανούλα μου. Τον σκότωσες, Αλφουσίτα, είσαι κτήτος. Θες να πας στο μπάνιο, Αλφουσίτα? Σταμάτα, βούλος το βλάκα. Σε παρακαλώ, φέρε μου πάγο, νερό, γρήγορα. Τώρα σου ήρθε να πιεις ουίσκι. Όχι, βλάκα, φέρε μου πάγο, να ξυπνήσω το παιδί. Ναι, θα φέρω. Κάνε γρήγορα. Φέντε, ξύπνα, σε παρακαλώ. Έλα, Φέντε. Έλα, Αλφουσίτα, πάρε. Τι μου έφερε, είσαι τρελό. Είμαι τρελό, έφερε ένα ξυπνητήρι για να το ξυπνήσει, Αλφουσίτα, έλα. Ηλίθεια, σε μισό. Γιατί μου μιλάς έτσι, δεν είπες να σου φέρω κάτι για να ξυπνήσει το παιδί? Πήγαινε να μου φέρεις γρήγορα πάγο, αυτό θέλω, αυτό. Εντάξει, θα σου φέρω πάγο. Φέντε, ξύπνα, σε παρακαλώ. Φέντε, μικρέ. Τι έγινε? Ειρήνα. Παπά, τι έγινε? Είμαστε αδέρφια, είμαστε πάντα μια αγκαλιά. Ολέ ολά, είμαστε ατρόμητοι και η φιλία θέλουμε πάντα να νικά. Ολέ ολά, ολέ ολά, ολέ ολά, ατρόμητοι. Ολέ ολά, ολέ ολά, ολέ ολά, ατρόμητοι. Αν συναντήσεις δρόμο, σου πω αγκαλιά, να φτιάχνει ομάδα σ' αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς οι πρώτοι. Φωνές αν ακούσεις και γέλιο δυνατό, αν μαζί σε αγώνα στο γήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι, είμαστε αδέρφια, είμαστε πάντα μια αγκαλιά. Ολέ ολά, είμαστε ατρόμητοι και η φιλία θέλουμε πάντα να νικά. Ολέ ολά, ολέ ολά, ολέ ολά, ατρόμητοι. Ολέ ολά, ολέ ολά, ολέ ολά, ατρόμητοι. Ειρήνα, ηρέμησε. Ειρήνα, θα σου εξηγήσω. Τι έγινε? Τίποτα, ένα ατύχημα. Ατύχημα ήταν, δεν το έκανε επίτηδες ο μπαμπάς σου. Τι δεν έκανες, μπαμπά, επίτηδες? Μην τον ακούς, βούλωσέ το κι εσύ. Τι του έκανες, μπαμπά? Τίποτα. Τι του έκανες? Ειρήνα, είσαι καλά? Ωχ, τη βάψαμε, Αλφονσίτο. Σκάσε, θα τη σκαπουλάρουμε. Σκέψου κάτι γρήγορα, γιατί τώρα ο Φέντε θα το πει στην Ειρήνα και θα σε χωρίσει και εκείνη σίγουρα. Θα το πείσω εγώ, ηρέμησε. Φέντε, θέλεις κάτι, αγόρι μου, θέλεις λίγο νεράκι να σου φέρω, Θα μου πείτε τελικά τι έγινε? Ναι, η αλήθεια είναι ότι... Θα της πω εγώ. Ναι. Ήμουν μπροστά στη σκηνή, έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, ο μπαμπάς σου ετοιμαζόταν να... Ο μπαμπάς σου ετοίμαζε ένα ουίσκι και του πέσε ο πάγος. Εγώ τον πάτησα, έπεσα και χτύπησα στο κεφάλι. Γιατί δεν μου το έλεγες? Γιατί εγώ... Αλφονσίτο. Τι? Αλφονσίτο, ο Φέντε είναι καταπληκτικός, σου έσωσε τη ζωή. Ναι. Ωχ, Θεέ μου. Πέρνα, τι ουρά ήταν αυτή στο σούπερ μάρκετ, Τελευταία στιγμή πήγαμε να ψωνίσουμε για το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Τι θες να κάνουμε? Μα τι να πρωτοκάνω, το μοντιάλ, το ταξίδι, το πάρτι, μα πού να βρω χρόνο? Να σου πω, βοήθαμε κι εσύ λίγο, ολοκάθεση. Με συγχωρείτε, δεν πρόσεξα ότι μπήκατε, να σας βοηθήσω? Πολύ αργά τώρα. Να σας ρωτήσω, εδώ θα μείνουμε την μέρα των Χριστουγέννων? Όχι, όχι. Όπως κάθε χρόνο, όλη η γειτονιά μαζευόμαστε στη Λέσχη. Είναι παράδοση, έτσι, Μπέτη? Η καλύτερη. Ναι, η καλύτερη. Τι κάνεις εκεί, Υπόλοιπη? Στέλνω ευχητήριες κάρτες στους φίλους μου μέσω ίντερνετ. Α, τι λέει, Φρόε, Φρέιτεν,
Φρόχεν. Όχι, Φρόε. Βάινάχτεν. Σημαίνει καλά Χριστούγεννα στα γερμανικά. Έχω συνδεθεί με ένα φίλο που ζει στη Βόνη. Α, ναι. Τι ωραία. Τόση ώρα που μιλάμε για ποδόσφαιρο πείνασα. Τι σχέση έχει αυτό? Έλα χοντρέ, εσύ ακόμα και για ψάρεμα να μιλούσαμε πάλι θα πείναγες. Δεν το καταλάβατε? Με το ψάρεμα πιάνεις ψάρια και με τα ψάρια πεινάς. Πρέπει να τον συνηθίσετε. Λέει κρυαστή αλλά είναι καλός. Εντάξει, αλλά τι σχέση έχει πείνα με το ποδόσφαιρο, Μπόκα? Για το χοντρό όλα έχουν σχέση με το φαγητό. Πάντα βρίσκει μια δικαιολογία για να φάει. Γιατί έχεις κανένα πρόβλημα? Δεν έχει κανείς ένα γλυκάκι, λίγο κέικ, κάτι τέλος πάντων? Ζήτα από τη Φινίτα. Η Φινίτα πήγε διακοπές. Τότε ζήτα από τον Αρτούρο. Α, έχεις δίκιο. Ναι. Κύριε Αρτούρο. Ποιος Αρτούρο? Δεν είναι εδώ, Μποκίτα. Τι θες εδώ, μπαμπά? Μπαμπάς και μαμά. Γεια σου, Μποκίτα μου, τι κάνεις? Τι κάνετε εδώ? Τι κάνουμε, αντικαθιστούμε τη Φινίτα, τι άλλο? Υπέροχα, τέλεια, έχω να φάω του σκασμού τώρα, ωραία. Αυτό να το βγάλεις από το μυαλό σου. Αν θέλεις να φας, ζήτα λεφτά από τον παπά σου. Είναι φοβερός, καταπληκτικός, τέλειος. Αυτός ο Φέντε αξίζει βραβείο. Σταμάτα, έτσι κόφτω, αρκετά. Μα σου έσωσε τη ζωή, Αλφόντσο. Ναι, εντάξει, είναι όμως ατρόμητος, ήταν μισό όπως όλους τους ατρόμητους. Και εκτός αυτού δεν θα το αφήσει έτσι. Είμαι σίγουρος ότι θα ζητήσει αντάλλαγμα, θα με εκβιάσει και θα το δεις. Θα το δεις, θα το δεις. Ακόμα εδώ είσαι? Φεύγει τώρα. Δεν εννοώ τον κακόν, είσαι σένα το λέω. Με Βερίτο. Θα φύγεις έτσι. Ακούσε με. Μη μ' αγγίζεις και μη με λες Βερίτο, φτάνει πια. Βέρο, άκουσέ με. Έρχονται γιορτές, πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Ο κόσμος γίνεται πιο τρυφερός, πιο γλυκός. Αν θες, θα ντυθώ Άγιος Βασίλης, θα σε πάω βόλτα με έλκυθρο. Θες? Μη λες βλακίες. Πήγαινε και μάζεψε τα πράγματά σου πριν τα πετάξω από τον μπαλκόνι. Βέρο, τι έγινε η αγάπη μας? Ήμασταν τόσο ευτυχισμένοι μαζί. Βέρο, δεν ξέρω τι θα κάνω χωρίς εσένα. Ασφαλώς, είναι φυσικό να μην ξέρεις τι θα κάνεις χωρίς εμένα. Ζούσες τζάμπα εδώ πέρα. Αλλά κουράστηκα, μπούχτησα, δεν σε αντέχω άλλο. Βέρο. Θα με πετάξεις στον δρόμο χριστουγεννιάτικα? Εντάξει, για να μην λες ότι σου φέρθηκα άσχημα, μπορείς να περάσεις τα Χριστούγεννα εδώ. Αλλά μετά αμέσως θα φύγεις από εδώ. Εντάξει, αλλά αν περάσουμε όλοι μαζί τα Χριστούγεννα σαν οικογένεια, ίσως τα ξαναβρούμε, ε? Ξέχνα το. Θα περάσω τα Χριστούγεννα με τους φίλους μου. Αλφοσίτο! Αλφοσίτο, συνέχισε να επιμένει, συνέχισε. Τελικά θα πέσει, θα δεις, θα πέσει.